Μέχρι το 2030 οι επιχειρήσεις που δεν θα έχουν προσαρμοστεί μπορεί και να μην υπάρχουν. Το μέλλον είναι τώρα. Και αν δεν το κατακτήσεις εσύ, θα το κάνουν άλλοι για σένα. Ο στόχος μας, να μπορούμε να κερδίζουμε χρόνο, να δουλεύουμε πιο έξυπνα και φυσικά αυτό με μειωμένα έξοδα. Η απάντηση, όχι. Δεν είναι να δουλεύεις περισσότερο. Μέρος της απάντησης είναι και το AI. Τους τελευταίους μήνες έχω δει θεαματική πρόοδο στην εξέλιξη της επιχείρησής μου με τη χρήση των εργαλείων του AI. Γι' αυτό και υπήρξε λόγος για το workshop Τεχνητή Νοημοσύνη για όλους. Την Κυριακή 9 Νοεμβρίου στο Hyatt Regency Θεσσαλονίκη θα είμαι εκεί για να σου δείξω πώς να αυτοματοποιήσεις τη δουλειά σου, πώς να αυξήσεις την παραγωγικότητά σου, πώς να χτίσεις το personal brand σου με εργαλεία που λίγοι ξέρουν να χρησιμοποιούν σωστά. Και όχι μόνο. Οι θέσεις είναι περιορισμένες. Κλείσε τώρα με early bird τιμή. Όσοι προλάβουν θα είναι 10 βήματα μπροστά, πιστέψτε με. Οι υπόλοιποι θα αναρωτιούνται πώς το έκανες. Έλα να μάθεις πώς χρησιμοποιείς την τεχνητή νοημοσύνη προς όφελός σου.